Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη παρέα που έχουμε φτιάξει εδώ. Ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε ένα like γιατί είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Να στείλω τους θερμότατους χαιρετισμούς μου και την ευγνωμοσύνη μου στους Έλληνες του εξωτερικού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξή σας. Να είστε πάντα καλά. Και βεβαίως εκφράζω σε όλους ανεξαιρέτως την ευγνωμοσύνη μου για την αγάπη σας, την οποία μου δείχνετε με τόσους πολλούς διαφορετικούς τρόπους και σας την ανταποδίδω στο έπακρο. Να θυμάστε αγαπημένες και αγαπημένοι ότι τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι κάτι μπορεί να σας ταιριάζει και κάτι να μην σας ταιριάζει. Σε κάθε περίπτωση όποιος θέλει να δούμε τη δική του ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας. Πάμε να δούμε το θέμα μας σήμερα. Κάποιος θέλει μια δεύτερη ευκαιρία. Ποιος? Να διευκρινίσω εδώ ότι μπορεί να μην είναι αισθηματικό, έτσι. Μπορεί να έχετε τσακωθεί με κάποιο συγγενή σας, με μια φίλη σας. Όλα ανοιχτά είναι, παιδιά. Για ό,τι και σας ενδιαφέρει. Επιλέγετε αμέθιστο, πράσινο φθορίτη, μαύρη τουρμαλίνη. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος είναι αυτός που θέλει μια δεύτερη ευκαιρία. Και αν αξίζει τον κόπο, έτσι. Εννοείται. Θα τα δούμε όλα παρεούλα. Κάρτα βάσης εδώ ο κόσμος, παιδιά. Δική σας κάρτα είναι αυτή. Που σημαίνει τι? Σημαίνει ότι μπορεί να είναι ο λόγος για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, μπορεί να είναι το πώς αισθάνεστε. Λοιπόν, έχω να σας πω, βέβαια γενικό άνοιγμα είναι, οπότε πρέπει να δώσω όσες περισσότερες κατευθύνσεις γίνεται. Γιατί ο κόσμος, όπως και οι περισσότερες κάρτες στην Ταρό, έχουν εκ διαμέτρου αντίθετες ερμηνείες. Θετικές και αρνητικές. Αυτός είναι και ο λόγος που δεν διαβάζω αντιστραμμένες κάρτες, γιατί δεν υπάρχει κανένας λόγος να διαβάζουμε. Από τη στιγμή που οι ερμηνείες είναι και θετικές και αρνητικές. Μιλά για κλείσιμο κύκλων και για άνοιγμα καινούριων κύκλων. Μιλά για ολοκλήρωση, για επιτυχία, για επίτευξη στόχου, για πραγματοποίηση ονείρων η κάρτα. Αλλά αντίστοιχα μπορεί να μιλά και για κύκλους ζωής οι οποίοι κλείνουν. Θα το δω από την γενική πορεία του ανοίγματος. Εγώ θέλω για όλους σας να είναι η πραγματοποίηση ενός σημαντικού στόχου στη ζωή σας. Αυτό σας εύχομαι. Και πάμε να δούμε ποιος θέλει μια δεύτερη ευκαιρία. Τι λες τώρα, παιδιά, φοβερό το άνοιγμά σας. Πάλι προσωπικό μου φαίνεται πως κάνω σε κάποιον. Είναι καταπληκτικό αυτό που συμβαίνει. Λοιπόν, αφορά έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί να είναι, θα σας δώσω έτσι κι αλλιώς διαφορετικές εκδοχές. Γιατί μπορεί να είναι μία παράλληλη σχέση από τη μία πλευρά, από την άλλη μπορεί δηλαδή έτσι να είστε εσείς το τρίτο πρόσωπο ή ο άλλος, η άλλη να είναι το τρίτο πρόσωπο. Αλλά μπορεί να είναι και κατ' επιλογή ενεργένης. Αυτές τις δύο κατευθύνσεις σας δίνω. Θεωρώ ότι έχετε βάλει κάποιον άνθρωπο κατά νου, σίγουρο, άλλωστε αν δεν είχατε βάλει, ποιος θα μπορούσε να ζητήσει μια δεύτερη ευκαιρία πέραν από κάποιον τον οποίον γνωρίζετε.
Να ξέρετε ότι ο άνθρωπος αυτός νιώθει πάρα πολύ μόνος του ή μόνη της για τους κυρίους της παρέας μας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριοι της παρέας, που μου σχολιάζετε κιόλας και βλέπω αυξάνεστε και χαίρομαι πολύ γι' αυτό. Λοιπόν, και έχουμε και ζευγάρι, παιδιά. Έχουμε ζευγάρι σπαθιά εντωμεταξύ, αέρας, βασίλισσα σπαθί και βασιλιά σπαθί. Έχουμε το ζώδιο, προσέξτε τώρα, έχουμε το ζώδιο της Παρθένου και έχουμε βασίλισσα σπαθί ζυγός και βασιλιάς σπαθί υδροχόος. Μαζεύτηκε εδώ μια μεγάλη παρέα ζωδιακά. Για να δούμε όμως. Εδώ σημαίνει το ζευγάρι, σημαίνει ξεκαθάρισμα, σημαίνει επιστροφή, σημαίνει όντως ότι θέλει μια δεύτερη ευκαιρία. Θα το δούμε στην περαιτέρω εξέλιξη του ανοίγματος. Για να δούμε. Τι θα δούμε. Wow, ήλιος. Λοιπόν, σκοτίνιασε η οθόνη, αλλά εγώ πρόλαβα και σας το έδειξα. Τον αγαπημένο, τον λατρεμένο ήλιο. Λοιπόν, τι να σας πω τώρα, στο δικό σας άνοιγμα, έτσι είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Έχουμε ανοίξει τις δύο καλύτερες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό, αλλά και πάλι, ναι, παιδιά, θετικά είναι τα πράγματα. Πάρα πολύ θετικά. Λοιπόν, πάρα πολύ θετικά, γιατί μετά τον ήλιο ανοίξα τη Βασίλισσα Κούπα. Έχουμε και άλλο ζώδιο να προσθεθεί εδώ στη μεγάλη παρέα των ζωδίων που έχουμε. Βασίλισσα Κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας, με το ζώδιο του Καρκίνου. Λοιπόν, όμως θεωρώ ότι μάλλον καλύτερα είναι να τα δούμε ως καταστάσεις για να έχουμε και ένα αποτέλεσμα πιο συγκεκριμένο και να μην απλά μεγαλώνουμε μία παρέα ζωδιακή. Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν, όπως σας είπα, νιώθει ποιος μπορεί όντως να ήταν κατ' επιλογή Νεργένης. Όμως ή να κοίταζε γύρω-γύρω για ευκαιρίες. Όμως δεν του λείπεται πάρα πολύ, της λείπεται πάρα πολύ, δεν μπορούν μόνοι τους. Η απουσία σας είναι πολύ αισθητή. Θεωρώ ότι για κάποιους ισχύει ότι μπορεί να είστε και το κέντρο του κόσμου τους και βέβαια βλέπω εδώ ότι αναπτύσσεται, υπάρχει ένα πολύ βαθύ συναίσθημα, παιδιά. Το οποίο είναι πολύ πολύ σημαντικό, έτσι, γιατί ακριβώς περίμενα να δω την κάρτα που θα εμφανιζόταν μετά τον ήλιο. Λοιπόν, τι να πω τώρα, τα γραμματάκια είναι πάρα πολύ ζωηρά. Και πρέπει να τα μαζέψω, τα μάζεψα, παιδιά. Λοιπόν, πολύ ζωηρά, δεν έχω χειρότερο από αυτό να μου συμβαίνει, να μου πέφτουν κάτω και να τα μαζεύω. Λοιπόν, τέλος πάντων, τι να κάνουμε, αυτά να είναι όλα μας τα προβλήματα. Καλά, αυτό το ωμέγα τις τελευταίες μέρες δίνει ρεσιτάλ, τι γίνεται. Λοιπόν, τυχαία επιλογή, το έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Αν σας ταιριάζει το story που σας λέω, είναι και για σας το άνοιγμα. Λοιπόν, οπότε δεν μένουμε στο αν ταιριάζουν τα ζώδια ή αν ταιριάζουν τα γράμματα. Λοιπόν, 3 και 3, 6, άλλο ένα. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα γραμματάκια. Ωμέγα, ταφ, κάπα, ρο, γιώτα, θήτα, όμικρον. Μικρό όνομα ή επώνυμο. Εντάξει. Για να δούμε τι θα μας πει και η κυρία Λένορμαν σε αυτό το πολύ πολύ ενδιαφέρον άνοιγμα, γιατί πραγματικά με τις κάρτες που έχουμε ανοίξει μέχρι στιγμής φαίνεται ότι θα έχετε μια πάρα πολύ θετική εξέλιξη, παιδιά. Και να το μηνυματάκι θα επικοινωνήσει μαζί σας. Υπάρχει ένας εκνευρισμός, έτσι, υπάρχει στην ατμόσφαιρα κάτι περίεργο. Μπορεί να υπάρχει και φόβος, αλλά η κυρία Λένορμαν λέει ότι θα βρεθεί η λύση. Θα αποκατασταθούν όλα. Τι ωραία, τι ωραία. Ξέρετε, μερικές φορές όταν τσακωνόμαστε και βγάζουμε και το θυμό μας, εκτονώνεται μια κατάσταση. Λοιπόν, οπότε και αυτό είναι απαραίτητο. Μια χαρά. Λοιπόν, για να δούμε.
Τι άλλο θα δούμε. Λοιπόν, μία πολύ πολύ αγαπημένη κάρτα, η δικαιοσύνη. Η οποία δικαιοσύνη στην Ταρό έχει, ταιριάζει πάρα πολύ. Αυτά που πρεσβεύει, εν πάση περιπτώσει, η κάρτα, ταιριάζουν πάρα πολύ με όλες τις έτσι, ακόμα και με τη θρησκεία μας. Δηλαδή, τι εννοώ, η δικαιοσύνη λέει ότι όλα θα γίνουν όπως είναι γραφτό να γίνουν. Και το τι είναι γραφτό να γίνει και τι όχι, έχει να κάνει με τις πράξεις μας και με τις αποφάσεις μας. Οτιδήποτε κάνουμε είναι ενέργεια και μπορεί να μην το εισπράξουμε ή πληρώσουμε άμεσα, αλλά θα έρθει η στιγμή που θα πάρουμε αυτό που μας αξίζει. Και όχι αυτό που πιστεύουμε, και όχι αυτό που θέλουμε, και όχι αυτό που ελπίζουμε. Γι' αυτό, έτσι, προσέχουμε πάρα πολύ τις επιλογές μας. Αν βρεθούμε σε μια κατάσταση που είμαστε ανάμεσα, επιλέγουμε τη δίκαιη και αμερόληπτη οδό. Χωρίς να πηγαίνουμε έτσι από πλάγια δρομάκια. Και βεβαίως, επίσης, η κάρτα εμπεριέχει και την ερμηνεία της Θείας Δίκης. Ότι αν δηλαδή δεν αποδοθεί δικαιοσύνη μέσα από τα ανθρώπινα, θα βρεθεί κάποιος τρόπος συμπαντικά ή θεϊκά ή όπως θέλει ο καθένας, σας πείτε το, ώστε να αποδοθεί η δικαιοσύνη. Και φαίνεται λοιπόν ότι στη δική σας την ιστορία θα αποδοθεί δικαιοσύνη. Η κάρτα σας και το άνοιγμά σας είναι πάρα πολύ θετικό στην εξέλιξή του. Εδώ πιστεύω ότι η κάρτα βάσης σας στέλνει ένα πρώτο μήνυμα, ένα προάγγελο, ότι όντως υπάρχει κάποιος άνθρωπος που θέλει μια δεύτερη ευκαιρία μαζί σας και ότι θα του τη δώσετε, εγώ το θεωρώ δεδομένο με τις κάρτες που έχουμε ανοίξει, και ότι όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά και θα νιώσετε επιτέλους δικαιωμένες και δικαιωμένοι οι κύριοι της παρέας, και φυσικά εννοείται, σας το εύχομαι ολόψυχα. Ένα πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, πραγματικά, και χαίρομαι πάρα πολύ, μα πάρα πολύ. Εξαιρετικό είναι το άνοιγμά σας. Έτσι είναι. Πολλές φορές όταν έχουμε κάτι δεν το εκτιμάμε και όταν μας φύγει το εκτιμάμε. Τουλάχιστον όμως εδώ έχουμε μια πολύ ωραία εξέλιξη που δείχνει ότι θα είστε μαζί και θα είστε μαζί καλά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε ποιος ή ποια είναι αυτή που θέλει δεύτερη ευκαιρία. Τηρείτε μία στάση αναμονής και είστε σε έναν πολύ μεγάλο προβληματισμό, βλέπω εδώ. Κάτι θέλετε να κάνετε, κάτι θέλετε να αλλάξετε στη ζωή σας, αλλά βάζετε μπροστά διάφορα εμπόδια. Δεν μπορώ να σας πω φυσικά, εννοείται τι θα κάνετε, είναι δική σας απόφαση. Θα σας πω μόνο ότι η κάρτα λέει ότι αν ζείτε σε μία κατάσταση η οποία είναι αρνητική για εσάς, θα πρέπει να δείτε ποιο είναι το δικό σας το καλό. Αν υπάρχει αντικειμενικός λόγος να θυσιαστείτε για κάτι, να το κάνετε. Διαφορετικά θα πρέπει να εξασφαλίσετε πώς εσείς θα είστε καλύτερα. Γιατί όταν εσείς είστε καλύτερα, τότε θα είναι καλύτερα και όλοι γύρω σας. Τώρα, αν για κάποιο συγκεκριμένο πρόσωπο δηλώνει η κάρτα ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή, και αυτό μπορεί να είναι
Πάμε να δούμε. Τι ωραία. Παιδιά, 2 άσοι. Μάλιστα. Στράβωσε λίγο μετά. Μάλιστα. Λοιπόν, Βασιλιάς των Ράβδων. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Λέοντα. Ωραία. Δεν μένουμε όμως, έχουμε πει, απλή αναφορά κάνουμε. Θα τον περιγράψω εννοείται. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι οι κάρτες που προηγούνται δεν μου πολύ κάνουν για βασιλιά μπαστούνι, για βασιλιά γενικά. Αλλά η αλήθεια είναι επίσης ότι όταν έχουμε να κάνουμε με αισθηματικά, εκεί χάνουμε τον μπούσουλα πολλές φορές, έτσι. Και τα ξεχνάμε και όλα τα στη ζωή μας, αυτά που έχουμε κάνει μέχρι εκείνη τη στιγμή. Ή τη δύναμή μας κλπ. Λοιπόν, πραγματικά έχει μετανιώσει, έτσι, δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο που ξεκινάμε το άνοιγμα και θέλει μια δεύτερη ευκαιρία, αυτό εννοώ, γιατί ξεκινήσαμε με 2 άσους. Με έναν άσο τον οποίον τον υπεραγαπώ, πραγματικά όμως τον υπεραγαπώ, αυτόν τον άσο πεντάκτηνο, γιατί τα πεντάκτηνα προσδίδουν πάντα σταθερότητα, ασφάλεια, σιγουριά, θεμελίωση, παρόλο που είναι άσος, έτσι. Δίνει μια θετική χρειά και πιο μελλοντική. Και δίπλα ακολουθεί ένας άσος σπαθί, που σημαίνει ξεκαθαρίσματα, που σημαίνει ότι ο άνθρωπος αυτός, που μέχρι στιγμής έχουμε μόνο το χαρακτηριστικό εδώ, το ζώδιο του Λέοντα, δεν έχουμε κάτι άλλο. Θα σας πω και το χαρακτήρα βέβαια, φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ προβληματισμένος, σκέφτεται πάρα πολύ, νιώθει ότι τον έχουν καταβάλει οι υποχρεώσεις του. Αυτό σαφώς και τον δυσκολεύει πάρα πολύ και τον ζορίζει. Μπορεί να νιώθει ότι μπορεί να έχει και υπερκόπωση και κυριολεκτικά, έτσι. Εδώ έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι πάρα πολύ δυναμικός. Έχει μεγάλη εμπειρία ζωής. Έχει σοφία, δεν βιάζεται ποτέ, οι κινήσεις του είναι μελετημένες, στη θετική του μορφή μπορεί να είναι και ιδιαίτερα γενναιόδωρος. Του αρέσει να ηγείται και είναι και εξαιρετικός στο να ηγείται ομάδων, γιατί έχει τον τρόπο να τις οδηγεί στην επιτυχία. Από την άλλη είναι και ο πιο εγωιστής από όλους τους βασιλιάδες και θέλει πάντα το χώρο του και το χρόνο του. Αν του στερήσεις αυτά, τον έχεις χάσει. Θέλει να κάνει και μόνος του πράγματα. Φαίνεται λοιπόν εδώ ότι πάρα πολύ έντονα σκέφτεται όλα αυτά, πάρα πολλές σκέψεις. Απ' τη μία θέλει να κάνει ξεκαθαρίσματα, απ' την άλλη θέλει να ξεκινήσετε. Φαίνεται ότι υπάρχει κάποιο εμποδιάκι το οποίο πρέπει να ξεπεραστεί. Εμποδιάκι ή εμποδιάρα. Λοιπόν, πρέπει να ξεπεραστεί προκειμένου να γίνουν όλα αυτά και να επιστρέψει κοντά σας. Για να δούμε και γραμματάκια, τυχαία επιλογή. Αν σας ταιριάζει η ιστορία που σας αφηγούμε, δεν σημαίνει ότι πρέπει να ταιριάζουν και τα γράμματα. Πέντε, 6, 7. Εσείς έχετε πολύ καλά γράμματα. Και όταν λέω καλά, δεν υπάρχουν καλά και άσχημα γράμματα, αλλά εννοώ γράμματα τα οποία έχουν πάρα πολλά ονόματα. Χ, σίγμα, ψ, αλφα, νι, δέλτα, γάμμα. Εντάξει, αυτά. Για πάμε να προχωρήσουμε παρακάτω, να δούμε τι θα μας πει και η κυρία Λένορμαν. Πάρα πολύ θετική καρτούλα, το αστέρι. Θα έχετε και είδηση. Θα επικοινωνήσει παιδιά μαζί σας. Πάλι εδώ έχουμε τα εμπόδια. Κάποια σημαντικά εμπόδια υπάρχουν ανάμεσά σας. Έτσι, δεύτερη φορά που τα είδαμε.
αλλά τουλάχιστον αν μη τι άλλο θα υπάρξει επικοινωνία και υπάρχει και μία θετική προσμονή. Θέλει να πάνε όλα πάρα πολύ καλά. Για να δούμε, θα τα καταφέρετε, θα φύγουν τα εμπόδια, για να δούμε. Wow. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι μένουμε στις ενέργειες και τις ποιότητες της φωτιάς. Και εδώ έχω μια υπέροχη κάρτα, θα σας την ξαναδείξω γιατί την αγαπώ πολύ αυτή την κάρτα στη συγκεκριμένη ταρό. Ούτως ή άλλως είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα. Και στην κλασική ταρό και στη συγκεκριμένη ταρό, απλώς εδώ επειδή είναι το μετά, είναι η εξέλιξη. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί επιστρέφει ο ήρωας δαφνοστεφανωμένος και δαφνοστεφανώνει και την κοπέλα. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί δηλώνει μία σχέση ισότιμη, αυτό είναι καταπληκτικό. Λοιπόν, οπότε, και όχι μόνο, έτσι κι αλλιώς είναι μία πάρα πολύ θετική κάρτα όσον αφορά τα αισθηματικά και όχι μόνο, γενικά όπως σας είπα. Αλλά εμείς τώρα κάνουμε αισθηματικό άνοιγμα και μένουμε σε αυτό. Λοιπόν, φαίνεται ότι αυτός ο άνθρωπος είναι μαχητής της ζωής, είναι αγωνιστής της ζωής, δεν τα παρατάει, δεν εγκαταλείπει. Στην πρώτη δυσκολία με τίποτα, γιατί φυσικά εννοείται ότι ποτέ δεν θα βλέπαμε την κάρτα του ήρωα και του νικητή, σε καμία περίπτωση. Όπως σας είπα επίσης έχουμε ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, που η φωτιά δεν καταλαβαίνει και πολλά, έτσι, οι άνθρωποι που είναι κάτω από την επιρροή της φωτιάς, τα μπαστούνια, είναι άνθρωποι πολύ δυναμικοί. Έχουν πολύ μεγάλο πάθος για τη ζωή, έχουν αγάπη για τη ζωή, θέλουν να ζουν τη ζωή στο έπακρο. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Γιατί τα πάντα στη ζωή μας είναι μια αλυσίδα. Όταν αυτός ο άνθρωπος λοιπόν θέλει κάτι, θα το διεκδικήσει. Και στην προκειμένη περίπτωση είναι ξεκάθαρο ότι θέλει να ξεπεράσει όλα τα εμπόδια που υπάρχουν ανάμεσά σας, να μετακινήσει ή δυνατόν και βουνά, που το είδαμε εδώ στην κυρία Λένορμαν, προκειμένου να είστε και πάλι μαζί. Καταπληκτικό και το δικό σας άνοιγμα και χαίρομαι πάρα πολύ. Ξεκινήσαμε ούτως ή άλλως πάρα πολύ δυναμικά, όπως σας είπα, με 2 άσους, που επίσης εδώ ξέχασα να σας πω ότι αυτός ο άσος πεντάκτηνο μπορεί να δηλώνει ότι εργάζεστε στον ίδιο χώρο, ότι η γνωριμία σας έγινε στον εργασιακό σας χώρο, του ενός ή του άλλου. Πάντως δηλώνει και αυτό και επίσης δηλώνει ότι δεν είναι κάτι, ένα ενδιαφέρον έτσι επιπόλαιο, κάτι το εφήμερο, γιατί όπως σας είπα τα πεντάκτηνα θέλουν ασφάλεια, θέλουν σταθερότητα, θέλουν σιγουριά, δεν τους αρέσουν οι επιπόλαιες θα το βρω, σχέσεις. Λοιπόν, γιατί μου έφευγε συνέχεια να πω σκέψεις, αλλά το βρήκαμε, σχέσεις. Από την άλλη φαίνεται ξεκάθαρα ότι συνειδητοποιεί αυτός ο άνθρωπος ότι πρέπει λίγο να αφήσει στην άκρη το πάθος πολύ, την ένταση που έχει, μέσα του κυρίως, και να βάλει τη λογική προκειμένου να βρει μία λύση, βιώσιμη λύση, έτσι. Και το συνειδητοποιεί λοιπόν αυτό, ότι πρέπει να βάλει τη λογική του να σκεφτεί, να δει πώς θα τα καταφέρει να ξεπεράσει όλα τα εμπόδια. Και το πολύ θετικό βέβαια είναι ότι θα καταφέρει να τα ξεπεράσει και θα είστε μαζί, όπως σας έδειξα εδώ με αυτή την υπέροχη κάρτα, και σας το εύχομαι ολόψυχα, αγαπημένες και αγαπημένοι, σε όσους το επιθυμείτε, και σίγουρα το επιθυμείτε, διαφορετικά δεν θα ήσασταν εδώ να παρακολουθείτε αυτό το βίντεο. Να
θα καταφέρει αυτός ο άνθρωπος και να έρθει πίσω κοντά σας. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα και το δικό σας. Χαίρομαι πολύ, σήμερα τα ανοίγματα είναι πολύ ωραία. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε ποιος είναι αυτός που θέλει δεύτερη ευκαιρία. Για να δούμε τι θα δούμε. Είστε σε μία ταραχή, νιώθετε ανταγωνισμό, υπάρχει και κάποιο άλλο πρόσωπο σε αυτή την ιστορία και βέβαια όλο αυτό σας κάνει να νιώθετε τον ανταγωνισμό, να θέλετε να έχετε την πρώτη θέση στην καρδιά αυτού του ανθρώπου. Για να δούμε, τι θα δούμε από την άλλη πλευρά. Πω παιδιά, τι γίνεται εδώ. Απίστευτο, οι τρεις πρώτες κάρτες, μεγάλη αρκάνα, πω. Λοιπόν, τι βλέπω, σε ένα μεγάλο βαθμό έχω επιβεβαίωση αυτού που σας είπα αναφορικά με τον ανταγωνισμό. Δηλαδή, φαίνεται εδώ ότι ίσως για κάποιους από εσάς αυτή να είναι μια παράλληλη σχέση. Να είστε το τρίτο πρόσωπο, να είναι ο άλλος άνθρωπος το τρίτο πρόσωπο. Πάντως έχω τέτοιες ενδείξεις. Έχω μία απίστευτη σύγκρουση, απίστευτη σύγκρουση. Είναι εγκλωβισμένος, είναι εγκλωβισμένη σε μία κατάσταση δύσκολη που είναι σαν να έχουν σηκώσει τα χέρια ψηλά και από τη μία να είστε το όνειρο της ζωής τους, ο σκοπός, ο στόχος, τα πάντα όλα, από την άλλη να παρακαλάνε να γίνει ένα γεγονός, το οποίο δεν θα το έχουν προκαλέσει αυτοί άμεσα, έτσι, μία παρέμβαση, θεϊκή παρέμβαση, παρέμβαση από το σύμπαν, κάτι το οποίο θα φέρει τα πάνω κάτω και θα τους βγάλει από αυτόν τον εγκλωβισμό που βρίσκονται. Κάποιοι έχετε να περιμένετε επικοινωνία από αυτό το πρόσωπο πάρα πολύ σύντομα, παιδιά, πάρα πολύ σύντομα. Είναι πολύ ζώρικη εδώ η κατάσταση, πραγματικά είναι ζώρικη, γιατί έχω πάρα πολύ μεγάλη αρκάνα, έτσι, οπότε εδώ οι ενέργειες ανεβαίνουν, δεν είναι όλα στο χέρι μας όταν έχουμε μεγάλη. Καλά. Λοιπόν, μάγος. Θέλω να σας πω κάτι πολύ σημαντικό, γιατί για μένα το πιο σημαντικό που κάνω εδώ είναι να σας βοηθάω στο βαθμό που μπορώ να σας βοηθήσω, έτσι, σε όσους από εσάς ανταποκρίνονται αυτά που λέω. Αυτό είναι ό,τι πιο σημαντικό για μένα, πέρα από τα αποτελέσματα του κάθε ανοίγματος. Θέλω λοιπόν να σκεφτείτε λίγο αυτά που θα σας πω και αν ταιριάζουν με τον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας, θα σας έλεγα να τον ξεχάσετε χθες. Φυσικά εννοείται ότι εσείς θα κάνετε ό,τι θέλετε, αλίμονο, έχουμε ελεύθερη βούληση και κάνουμε αυτό που εμείς επιθυμούμε. Εγώ απλά σας λέω αυτά που έχω να σας πω, αυτά που βλέπω. Κάποιοι λοιπόν προφανώς είναι ακραία χειριστικοί άνθρωποι. Μπορεί να είναι και νάρκηση, μπορεί να έχετε πέσει και σε μια τέτοια περίπτωση. Στο ίδιο άνοιγμα να έχω το μάγο και το διάβολο, για μένα δεν αφήνει την παραμικρή αμφιβολία. Μπορεί να είναι ένας άνθρωπος ο οποίος πηγαίνω-έρχεται στη ζωή σας, μπαινοβγαίνει στη ζωή σας και αυτό είναι ο ακραίος χειρισμός. Το να είστε καλά, ας πούμε, ή το να προκαλεί καυγάδες εκείνος, να σας βγάζει, ότι είστε τρελοί. Είναι η εποχή με τις αλλεργίες τώρα, τι να κάνουμε. Λοιπόν, να φεύγει και να επιστρέφει όποτε θέλει, όταν θέλει, ό,τι θέλει. Όλα αυτά είναι καμπανάκια που σας χτυπάω και πρέπει να τα πάρετε πολύ σοβαρά υπόψη σας, γιατί εδώ έχουμε να κάνουμε με μια πολύ πολύ δύσκολη περίπτωση, αγαπημένες και αγαπημένοι. Και φυσικά είπαμε τις αποφάσεις
για τη ζωή σας τις παίρνετε μόνο εσείς και κανένας άλλος, αλλά εγώ οφείλω, σύμφωνα με αυτά που βλέπω, να σας προειδοποιήσω. Μία σχέση έτσι όπως σας την είπα, φεύγει, επιστρέφει, σας αφήνει ράκος κυριολεκτικά. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι ρουφούν την ενέργειά μας, δεν μας αφήνουν μυαλό να σκεφτούμε τίποτα απολύτως, εκτός από αυτούς, εκτός από να γεμίζουμε τύψεις και ενοχές, να σκεφτόμαστε τι κάναμε λάθος. Πολύ δύσκολη, πάρα πολύ δύσκολη περίπτωση εδώ. Ακόμα και για έναν άνθρωπο, έτσι από εσάς που παρακολουθείτε το βίντεο, να ισχύουν αυτά που λέω, θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικά να τα πω. Και μια γυναίκα υπάρχει ανάμεσά σας. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι, ξέρετε, δεν είναι και μονογαμικοί. Δεν είναι μόνο, έτσι, μπορεί να έχουν πολλά θύματα, παιδιά, πολλά θύματα. Δυστυχώς είναι μία μάστιγα που τα τελευταία χρόνια έχει αναδειχθεί και έχει γίνει ντόρος γύρω από αυτό, το πόσο πολύ μεγάλη μάστιγα είναι η νάρκηση στην κοινωνία μας. Λοιπόν, είναι σαν κάποιο σημαντικό ρόλο παίζει αυτή η γυναίκα. Ίσως να σας αποκαλύψει κάποια μυστικά αυτή η γυναίκα και αυτό να γίνει και σύντομα χρονικά. Κάποια μυστικά, κάποια πράγματα τα οποία δεν γνωρίζετε για το συγκεκριμένο άνθρωπο και πρέπει να τα μάθετε. Και είναι αυτό πολύ σημαντικό για εσάς. Και σε σχέση μπορεί να είναι, δηλαδή εδώ η γυναίκα αυτή, έτσι, κάλλιστα μπορεί να είναι και μία σχέση. Γενικά υπάρχει μία αντιπαλότητα, ίσως η δική σας η σχέση ήταν μία μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση, γιατί μέχρι στιγμής δεν έχω ένδειξη ότι θα επιστρέψει στη ζωή σας. Σίγουρα όμως εδώ με την κάρτα δηλώνεται ξεκάθαρα ότι θα επιστρέψει κάποια στιγμή, έτσι. Και ούτως ή άλλως είναι από τα χαρακτηριστικά που έχουν και οι χειριστικοί άνθρωποι και η νάρκηση, το πηγενέλα, οι επιστροφές. Αυτό είναι σίγουρο. Τώρα, δεν βλέπω άμεσα να είναι αυτή η επιστροφή. Με πάρα πολύ μεγάλη χαρά άνοιξα εδώ την κάρτα της δικαιοσύνης. Να δούμε τι έχουμε από ζώδια. Έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού, του εγώ καιρό, του Ζυγού και του Τοξότη. Απλή αναφορά κάνω στα ζώδια. Για να δούμε. Για την κάρτα της δικαιοσύνης, ναι, έκανα με πολύ μεγάλη χαρά την άνοιξα, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να αποδοθεί δικαιοσύνη. Θεωρώ ότι πρέπει να κάνετε λίγο υπομονή, να μην κάνετε απολύτως τίποτα, ότι θα γίνουν πολύ σημαντικές αποκαλύψεις. Μία γυναίκα θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο, δεύτερη φορά, η οποία πιστεύω ότι θα παίξει καταλυτικό ρόλο, θα σας πει κάποια πράγματα και θα σας προστατέψει. Και αυτό έτσι πρέπει να το βάλετε πολύ καλά στο μυαλό σας. Φυσικά επαναλαμβάνω και πάλι ότι εσείς θα αποφασίσετε τι θα κάνετε και πώς θα κινηθείτε. Είναι ξεκάθαρα δικό σας το θέμα. Από εκεί και πέρα όμως βλέπω ότι αν το θέλετε πραγματικά θα έχετε βοήθεια προκειμένου να μπορέσετε να ξεπεράσετε αυτή την πολύ μεγάλη δυσκολία που αντιμετωπίζετε στη ζωή σας.
Και όσον αφορά βέβαια το ερώτημα που βάλαμε σήμερα, έχουμε όπως σας είπα 100% απάντηση. Ναι, θα επιστρέψει ξανά πίσω. Δεν ξέρω αν είναι δεύτερη ευκαιρία, μπορεί να είναι 100η ευκαιρία που θα ζητήσει να δώσετε ο συγκεκριμένος άνθρωπος, αλλά πιστεύω ότι θα υπάρξουν και κάποιες άλλες πάρα πολύ σημαντικές εξελίξεις και αποκαλύψεις, οι οποίες είναι πολύ πιθανόν να σας βοηθήσουν να ξεπεράσετε αυτή την ιστορία. Δεν θυμάμαι αν είπα τα ονόματα, αν είπα τα γράμματα, τα αρχικά, παιδιά, ζητώ συγγνώμη, γιατί όταν κάνω ένα άνοιγμα είμαι εκεί πολλές φορές και δεν θυμάμαι κάποια πράγματα, ξεχνάω. Θα τα πω λοιπόν, σε περίπτωση που τα έχω ξεχάσει. Ψ, ήτα, χ, ταφ, δέλτα, αλφα και σίγμα, μικρό όνομα ή επώνυμο. Δεν είναι απαραίτητο να ταιριάζουν, αρκεί να σας ταιριάζει το story, σημαίνει ότι αυτό το άνοιγμα είναι και για εσάς. Αγαπημένες και αγαπημένοι, σας εύχομαι καλή δύναμη σε όσους ταιριάζει αυτό το άνοιγμα και να καταφέρετε να πετύχετε το καλύτερο για εσάς. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.